Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που δεχτήκατε να μας δώσετε αυτή τη συνέντευξη. Ήταν όνειρο ζωής μας, ζωής μου βασικά. Στο νέο σας βιβλίο «Έντιμοι άνθρωποι», εκδόσεις Καστανιώτη, παρελθόν και παρόν συναντιούνται με τρόπους που κανείς δεν μπορεί να φανταστεί. Τι σας προσκαλεί και προκαλεί σε αυτό το νέο ταξίδι? Σε αυτό το βιβλίο χρησιμοποιείτε ακόμα περισσότερα αστυνομικά στοιχεία, περισσότερους φόνους, περισσότερο suspense, αλλά πάλι δεν χάνετε ποτέ τη λογοτεχνική σας ταυτότητα. Μπορείτε να μας μιλήσετε λίγο γι' αυτό? Por lo general, este tipo de novelas, yo escribo una historia completa y después escribo otra historia completa. Γενικά, εγώ γράφω στα ιστορήματά μου μια ολόκληρη ιστορία, μια πλήρη ιστορία και μετά μια άλλη πλήρη ιστορία. Y después voy pensando cuál es la estructura mejor que puede tener para montar las dos o tres historias que haya. Και μετά αρχίζω να σκέφτομαι ποια είναι η καλύτερη δομή για να μπορέσω να συνδυάσω αυτές τις δύο ή τρεις διαφορετικές ιστορίες. Porque hay que conseguir, cuando uno hace ese montaje, que haya una línea dramática que se sostenga a lo largo del libro. Γιατί πρέπει κανείς να πετύχει, όταν κάνει αυτό το μοντάζ των ιστοριών, ότι πρέπει να υπάρχει μια δραματουργική γραμμή η οποία να ακολουθείται στη διάρκεια όλου του βιβλίου. Aquí tal vez tenía un elemento a mi favor, y es que, como bien dice, es una novela en la que hay más crímenes, es un poco más policíaca y hay más investigación. Εδώ είχα κάτι υπέρ μου, γιατί όπως πολύ σωστά λέτε, ήταν μυθιστόρημα με πιο πολλά εγκλήματα, με πιο πολλούς φόνους, πιο αστυνομική λοιπόν από τα άλλα. Άρα υπήρχε το θέμα της έρευνας για τα εγκλήματα αυτά. Como sabes, hay una historia que ocurre en 1909-1910. Un joven policía llega a La Habana y entra en el mundo de la prostitución a través de un personaje histórico real que fue Alberto Yarini. Και υπάρχει ιστορία των αρχών του 20ου αιώνα, όπου ένας νεαρός αστυνομικός, διερευνώντας τα εγκλήματα, μπαίνει στον κόσμο της πορνείας της Αβάνας και της εποχής, μέσα από ένα ιστορικό και πραγματικό πρόσωπο που ήταν ο Αλμπέρτο Γιαρίνη. Y hay en esa historia dos mujeres, dos prostitutas, que aparecen muertas de una manera bastante truculenta, bastante sangrienta. Και σε αυτήν την ιστορία εντοπίζονται δύο πόρνες που είναι δολοφονημένες με έναν τρόπο πάρα πολύ βάναυσο. Pero hay un gran misterio en esa historia y es saber quién fue Alberto Yarini. Υπάρχει όμως και ένα άλλο μυστήριο σε αυτήν την ιστορία, το να μάθει κανείς ποιος ήταν ο Αλμπέρτο Γιαρίνη. Cómo un proxeneta se llega a convertir en el hombre más popular, más conocido de la ciudad. Ένας προαγωγός, ο οποίος φτάνει να γίνει ο πιο γνωστός και ο πιο δημοφιλής άνθρωπος στην πόλη. Eso ya viene siendo como anzuelos que van arrastrando al lector. Όλα αυτά είναι σαν αγκίστρια, σαν γάτζι που τραβάνε τον αναγνώστη. La historia que ocurre en el presente con el personaje, mi personaje de Mario Conde, pues también va a haber dos crímenes. Η ιστορία που συμβαίνει στο παρόν με πρωταγωνιστή τον Μάριο Κόντε είναι μια ιστορία που επίσης αφορά δύο εγκλήματα. Pero además también hay otros misterios que se tendrán que ir resolviendo a lo largo de esa parte de la novela. Υπάρχουν όμως πέρα από τα εγκλήματα και άλλα μυστήρια, τα οποία λίγο διαλευκαίνονται στην πορεία της ιστορίας. Algunos que se resuelven en el tiempo de la historia, otros que van a quedar como interrogaciones para el futuro. Κάποια μάλιστα ξεκαθαρίζουν στη διάρκεια της ιστορίας, κάποια παραμένουν ως ερωτηματικά για το μέλλον. ¿Qué va a pasar en Cuba después que haya pasado por allí el presidente Obama, Rolling Stone, Chanel? ¿Qué va a pasar en Cuba? Eso queda como una pregunta pendiente al final del libro. Για παράδειγμα, αυτό που παραμένει ως ερωτηματικό ανοιχτό στο τέλος του βιβλίου είναι τι θα συμβεί στην Κούβα μετά το πέρασμα από εκεί, όταν περνάει από εκεί μάλλον ο Ομπάμα, οι Rolling Stones και η Chanel. Todas esas preguntas pues me ayudan a que la estructura esta de dos historias que se van desarrollando paralelamente pues funcione mucho mejor para el lector. Εδώ λοιπόν με βοηθάει να έχω στη δομή αυτές τις δύο ιστορίες που κινούνται παράλληλα. Είναι κάτι που νομίζω λειτουργεί καλύτερα για τον αναγνώστη. Ο Μάριο Κόντε είναι ο ήρωάς σας στα βιβλία των αστυνομικών μυθιστορημάτων σας. Πώς προέκυψε και πώς θα περιγράφατε τη σχέση σας μαζί του? Mario Conde es
personaje central de sus novelas. ¿Cómo pensó, cómo concibió ese personaje y cuál es la relación de usted con Mario Conde? Mario Conde es un personaje que yo le doy forma, lo creo, para una novela que quería escribir. Ο Μάριο Κόντε είναι ένας χαρακτήρας το οποίο τον δημιούργησε, του έδωσε μορφή για ένα και μόνο μυθιστόρημα που έγραφα. Pero después me di cuenta que el personaje seguía vivo y podía seguir funcionando en otras historias y decidí que fuera el protagonista de otras 3 novelas, una tetralogía. Συνειδητοποίησε όμως κάποια στιγμή ότι αυτός ο χαρακτήρας παρέμενε ζωντανός και μπορούσε να λειτουργεί ακόμα, συνέχιζε να λειτουργεί και αποφάσισε να το χρησιμοποιήσω σε άλλα 3 μυθιστορήματα και έφτιαξε έτσι την πρώτη τετραλογία του Μάριο Κόντε. En esas novelas se crea el carácter del personaje con sus manías, sus gustos, sus fobias, su humanidad. Στη διάρκεια αυτών των 4 μυθιστορημάτων φτιάχνεται λίγο, χτίζεται ο χαρακτήρας, η προσωπικότητα του Κόντε με τις μανίες του, τις προτιμήσεις του, τις φοβίες του. Pero cuando termino esas 4 novelas me doy cuenta de que Conde sigue vivo y decido seguir utilizándolo en varias novelas hasta ahora Personas Decentes. Και όταν όμως τελείωσε αυτά τα 4 μυθιστορήματα, συνειδητοποίησα ότι ο Κόντε παρέμεινε ζωντανός και αποφάσισα να συνεχίσω να το χρησιμοποιώ και το χρησιμοποιώ μέχρι και σήμερα στο μυθιστόρημα αυτό, τους έντιμους ανθρώπους. Él tiene algunas características que compartimos. Es un hombre de mi generación, tenemos gustos similares, por ejemplo, con respecto a la música, al béisbol, a muchas cosas de la vida, cosas prácticas de la vida. Με τον Κόντε έχουμε πολλά κοινά στοιχεία. Μοιάζουμε σε κάποια πράγματα. Είναι για παράδειγμα και ο Κόντε άνθρωπος της γενιάς μου. Έχουμε τα ίδια γούστα και τις προτιμήσεις σε διάφορα πράγματα όπως η μουσική ή το baseball. Έχουμε κοινά στοιχεία. Y ahora tenemos una relación un poco problemática, Conde y yo, porque a veces yo quiero que Conde haga algo y Conde no quiere hacerlo. Y a veces Conde quiere hacer cosas que yo como escritor no quiero que él haga y tenemos algunas discusiones. Τώρα οι σχέσεις τους είναι σε μια φάση λίγο προβληματική. Έχουν κάποιες συγκρούσεις, γιατί ο Κόντε θέλει να κάνει πράγματα που δεν θέλει να τα κάνει να τον βάλει να τα κάνει ο συγγραφέας, ή ο συγγραφέας θέλει να κάνει κάποια πράγματα και ο Κόντε δεν θέλει να τα κάνει. Και είναι σε μια φάση με λίγες εντάσεις στη σχέση τους. Me ha pasado algo muy bonito con el personaje, y es que muchos lectores me preguntan por Conde como si fuera una persona, no como si fuera un personaje. Έχει συμβεί κάτι πολύ όμορφο με αυτόν τον χαρακτήρα, ότι πολλοί αναγνώστες με ρωτούν για τον Κόντε σαν να ήταν ένας πραγματικός άνθρωπος, όχι ένας μυθοπλαστικός χαρακτήρας. ¿Qué está haciendo ahora Conde? Por fin se va a casar Conde con Tamara. A veces incluso me preguntan hasta por el perro de Conde. Oye, ¿y el perro de Conde, basura? Με ρωτάνε για παράδειγμα, τι θα γίνει με τον Κόντε, θα παντρευτεί επιτέλους την Ταμάρα. Καμιά φορά με ρωτάνε ακόμα και για το σκύλο του Κόντε, τι κάνει ο σκουπίδιας. Y eso es algo muy satisfactorio para el escritor porque significa que ese personaje ha establecido una empatía con los lectores. Και αυτό είναι κάτι πολύ ικανοποιητικό για τον συγγραφέα, γιατί αποδεικνύεται πως ο χαρακτήρας αυτός έχει δημιουργήσει μια στενή σχέση με τον αναγνώστη. Ήθελα να σας ρωτήσω και αυτό, το έχω ζήσει κι εγώ, όλοι οι βιβλιόφιλοι το ζούμε αυτό. Πάντα θέλουμε, έστω και αν ξέρουμε ότι είναι ψεύτικοι οι χαρακτήρες, αυτή την ερώτηση δεν την είχα γράψει, απλά τώρα με τη συζήτηση πάντα θέλουμε να μάθουμε σαν να είναι, τα ζούμε τα βιβλία και πάντα ο χαρακτήρας που δημιουργείται από το συγγραφέα και είναι τόσο ζωντανός, πιστεύουμε ότι ζει πραγματικά, έστω και είναι στη μυθοπλασία. Επίσης θα ήθελα να μας πείτε ποιο άραγε θα υπερνικήσει μέσα μας σε αυτή την ιστορία. Από αυτή την ιστορία, ποιο δίδαγμα, το καλό ή το κακό με τον Μάριο Κόντε? No, yo creo que Conde es un hombre bueno, esencialmente bueno. Ο Κόντε είναι άνθρωπος καλός, ουσιωδός καλός, θεμελιωδός καλός. Y una de sus misiones es un personaje un poco romántico y una de sus misiones es luchar contra los malos de las historias. Είναι ένας άνθρωπος λίγο ρομαντικός και μια από τις αποστολές του είναι να παλεύει ενάντια στους κακούς αυτών των ιστοριών. A veces descubre que, por ejemplo, la persona que es el culpable de un crimen
no es el más malo de la historia y eso le crea un conflicto ético. Πολλές φορές ανακαλύπτει ότι ο ένοχος ενός εγκλήματος δεν είναι στην ουσία ο κακός ή ο πιο κακός αυτής της ιστορίας και αυτό του δημιουργεί μια αίσθηση ηθικής σύγκρουσης. Pero Conde es fiel a sus amigos, es fiel a sus amores, es fiel a sus gustos y eso hace que sea un personaje con una bondad que es muy atractiva para los lectores. Ο Κόντε όμως είναι ένας άνθρωπος με μια καλοσύνη που είναι πολύ ελκυστική για τους αναγνώστες. Είναι ένας άνθρωπος που είναι καλός, είναι πιστός στους φίλους του, πιστός στις αγάπες του και αυτό δημιουργεί έναν άνθρωπο καλό που τον αγαπούν οι αναγνώστες. Sus defectos son defectos siempre muy humanos y como defectos humanos podemos perdonarlos. Τα ελαττώματά του είναι πάντα ελαττώματα πολύ ανθρώπινα και επειδή ακριβώς είναι τόσο ανθρώπινα, είναι ελαττώματα που μπορούμε να τα συγχωρήσουμε. Σε πολλά βιβλία σας εκφράζετε τη γνώμη σας για το κουβανέζικο σύστημα, αλλά δεν διατυπώνετε πολιτικές θέσεις. Υπάρχει ανάγκη να είσαστε αποστασιοποιημένος από αυτό? Το μοντέλο του Φιντέλ Κάστρο και του Τσε Γκεβάρα επηρεάζει την Κούβα σας ακόμη? Tienen vigencia porque es el sistema que se practica. La estructura social cubana ha cambiado, pero la estructura política no. Η κοινωνική δομή στην Κούβα έχει αλλάξει, αλλά η πολιτική δομή όχι. Sistema de partido único, economía socialista. Υπάρχει το σύστημα του μοναδικού κόμματος, υπάρχει η σοσιαλιστική οικονομία. Es decir, que seguimos viviendo en la misma estructura política de hace 60 años. Ζούμε δηλαδή στην ίδια πολιτική δομή εδώ και 60 χρόνια. La sociedad sí ha cambiado, la gente se comporta y piensa de manera diferente. Η κοινωνία από την άλλη έχει αλλάξει. Οι άνθρωποι συμπεριφέρονται και σκέφτονται με διαφορετικό τρόπο. Y yo como escritor pues soy un observador y de alguna manera un cronista de esa realidad, pero no soy un político que interviene en ella. Εγώ, συγγραφέας, είμαι ένας παρατηρητής και ένας χρονικογράφος αυτής της πραγματικότητας. Δεν είμαι πολιτικός για να καταθέτω προτάσεις. Yo digo que los problemas de Cuba que aparecen en mis libros, yo no fui el que creó esos problemas. Yo solamente los vi y los escribo. Εγώ αυτά τα προβλήματα που υπάρχουν στην Κούβα δεν είμαι εγώ που τα δημιούργησα. Εγώ τα βλέπω, τα παρατηρώ και τα περιγράφω. Los políticos han creado esa situación social y de esa situación social yo me alimento para hacer mi literatura. Οι πολιτικοί έχουν δημιουργήσει μια κοινωνική πραγματικότητα, μια πολιτική πραγματικότητα και εγώ αυτή την πραγματικότητα τροφοδοτούμε για να φτιάχνω τη λογοτεχνία μου. Στον 21ο αιώνα, πολλοί θεωρούν ότι η αστυνομική λογοτεχνία είναι μια εύπεπτη λογοτεχνία. Πιο εύπεπτη από την κανονική. Ο Λεωνάρντο Παδούρα όμως αποδεικνύει το αντίθετο και ειλικρινά μας έχει εντυπωσιάσει με τον τρόπο γραφής, γιατί καταφέρνει να κερδίσει το αναγνωστικό κοινό και με τα αστυνομικά βιβλία, αλλά χαρίζοντας αριστοτεχνική αφήγηση και ποιοτική λογοτεχνία. Έχει το μαγικό ραβδί. Si vas a contar la historia de que Juan mató a Pedro y descubres el misterio, pues puede ser fácil. Αν κάποιος θέλει να φτιάξει μια ιστορία που να λέει ότι ο Χουάν σκότωσε τον Πέδρο και να βρει ποιος έκανε το έγκλημα, μπορεί να είναι μια γραφή εύκολη, μια λογοτεχνία εύκολη. Pero si quieres hacer literatura, no importa si es novela negra, si es novela fantástica, si es ciencia ficción, si es novela social, hacer literatura siempre es difícil. Αν όμως θέλεις να κάνεις λογοτεχνία και δεν έχει καμία σημασία αν είναι αστυνομική λογοτεχνία, αστυνομικό μυθιστόρημα, αν είναι φανταστικό, αν είναι επιστημονική φαντασία, αν είναι κοινωνικό μυθιστόρημα, αν θέλεις να κάνεις λογοτεχνία είναι πάντα δύσκολο και μπορεί να γίνει με όλα αυτά τα είδη. Porque los desafíos siempre son los mismos. Construir una buena historia, darle una estructura a esa historia que funcione con los códigos dramáticos. Γιατί οι προκλήσεις είναι πάντα ίδιες σε όλα αυτά τα είδη. Να φτιάξεις μια καλή ιστορία, να της δώσεις μια δομή η οποία να λειτουργεί και να ακολουθεί όλους τους κώδικες δραματουργίας. Que los personajes se muevan como si fueran personas reales
en un mundo que has creado en la literatura. Οι χαρακτήρες υπνοπλαστικοί να κινούνται σαν να είναι πραγματικά πρόσωπα σε έναν κόσμο που έχεις εσύ δημιουργήσει στη λογοτεχνία. Y sobre todo el gran desafío, que es poner de la mejor manera posible una palabra detrás de otra. Και βεβαίως η πιο μεγάλη πρόκληση που είναι πάντα να βάλεις με ένα συγκεκριμένο τρόπο τη μια λέξη μετά την άλλη. El escritor que no pretenda, incluso con la historia más terrible, el escritor que no pretenda crear belleza, pues no está haciendo literatura. Ο συγγραφέας ο οποίος ακόμα και αν έχει στα χέρια του την πιο τρομακτική ιστορία, αν δεν προσπαθεί να δημιουργήσει ομορφιά, αυτό δεν είναι λογοτεχνία. Está haciendo un panfleto, está haciendo escribiendo, pero no haciendo literatura. Δεν κάνει λογοτεχνία, μπορεί να γράφει ένα φυλάδιο, να γράφει γενικά, αλλά πάντως δεν γράφει λογοτεχνία. Έχετε μάλλον επισκεφτεί την Ελλάδα πάρα πολλές φορές. Και πιστεύω ότι έχετε ενημερωθεί για τον πολιτισμό μας, τα έχετε διαβάσει, είναι παγκοσμίως γνωστός. Θα βρούμε τη χώρα μας ποτέ σε κανένα βιβλίο σας? Yo creo que hay muchos elementos de la cultura griega en mis libros, sobre todo de la cultura griega clásica. Πιστεύω ότι υπάρχουν πολλά στοιχεία του ελληνικού πολιτισμού στα βιβλία μου και του κλασικού ελληνικού πολιτισμού. Por ejemplo, en una novela como Máscaras se habla bastante del mito de Electra y del personaje de Electra. Για παράδειγμα, στις Μάσκες γίνεται πολλή συζήτηση για την Ηλέκτρα και το μύθο της Ηλέκτρας. Porque es que yo como escritor cubano pertenezco a la cultura occidental y la cultura occidental tiene su origen en el mundo judeocristiano grecolatino. Yo pertenezco a esa cultura. Εγώ ως Κουβάνος συγγραφέας ανήκω στην δυτική κουλτούρα που έχει τη ρίζα της σε αυτή την ελληνολατινική, τον ελληνικολατινικό πολιτισμό και βέβαια στην ουδεοχριστιανική κουλτούρα που είμαστε κομμάτι. No tengo que utilizar personajes o realidades griegas para estar hablando de fenómenos que la cultura griega me entregó muy generosamente. Δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσω ειδικές αναφορές στην Ελλάδα ή πρόσωπα από την Ελλάδα για να μεταφέρω όλα αυτά τα οποία ο ελληνικός πολιτισμός τόσο γενναιόδωρα μου έχει δώσει. Ayer, por ejemplo, hablábamos de un fenómeno cubano contemporáneo, la diáspora cubana, a partir de la palabra griega diáspora. Ahí está la cultura griega. Χτες, για παράδειγμα, μιλούσαμε για μια ψύχρονη κουβανική πραγματικότητα που είναι η διασπορά, η οποία είναι μια ισπανική λέξη, το διάσπορα, η οποία όπως προέρχεται από μια ελληνική λέξη, τη διασπορά. Για τους Έλληνες αναγνώστες έχετε κάποια άποψη? Πόσο σας αγαπούν, πόσο σας διαβάζουν? Los lectores griegos me han sorprendido por la vehemencia con que me han acogido. Ahora explico por qué. Μου κάνει εντύπωση οι Έλληνες αναγνώστες, μου κάνουν εντύπωση για την λαχτάρα, μια λέξη που θα τη θυμηθώ, με την οποία με προσεγγίζουν, με αγκαλιάζουν. Πώς με έχουν αγκαλιάσει. Hace 2 noches hice la presentación de la novela en Salónica y llegó el turno de las firmas. Προχτές βράδυ έκανα μια παρουσίαση στη Σαλονίκη και μετά έγινε η ώρα για τις υπογραφές. Bueno, lo primero que pasó fue que se iba a hacer en una sala y hubo que cambiarlo a una sala más grande porque había mucho público. Πρώτα για την εκδήλωση χρειάστηκε να αλλάξουμε αίθουσα. Πήγαμε σε μια πιο μεγάλη γιατί είχε πάρα πολύ κόσμο. Para que sepas hasta qué punto las culturas se parecen, los griegos son tan indisciplinados como los cubanos. Και για να δούμε πώς συναντιούνται καμιά φορά και οι διαφορετικοί κουλτούρες και πολιτισμοί, οι Έλληνες είναι εξίσου απειθάρχητοι όπως οι Κουβανοί. En vez de hacer una fila para que firmara el libro, todos se pusieron a la vez encima de mí. Ναι. Πήγε να γίνει μια ώρα για τις υπογραφές, αλλά ξαφνικά όρμησαν όλοι απάνω. Como si yo me fuera a acabar. Y es muy bonito esa relación con los lectores griegos. Είναι πολύ όμορφη αυτή η σχέση με τους Έλληνες αναγνώστες. Y por eso, y
lo puedo decir públicamente, le agradezco mucho a esta editorial, a Castagnotti, esa confianza que ha puesto en mí, y quiero agradecerle mucho a este señor el esfuerzo que ha hecho, porque yo soy conocido en Grecia gracias a la traducción a la palabra de Κώστας, y eso es muy importante. Και γι' αυτό ευχαριστεί πολύ τον Καστανιώτη και τον εκδοτικό οίκο που τον εμπιστεύτηκε και τον μεταφραστή. Είστε και στην Κούβα τόσο ενθουσιώδεις αναγνώστες εκεί, έτσι σας αντιμετωπίζουν σαν και εμάς? El problema es que a diferencia de Grecia, en Cuba los libros sí se acaban. En Grecia hay reediciones, pero en Cuba hay 1000 ejemplares y solo 1000 ejemplares. Και στην Κούβα το πρόβλημα είναι ότι βγαίνουν, τα βιβλία κάποια στιγμή τελειώνουν, βγαίνουν 1000 αντίτυπα και δεν επανεκδίδονται. Y eso les crea el temor de no poder alcanzar los libros. Και αυτό πάντα δημιουργείται, υπάρχει ο φόβος ότι δεν θα φτάσουν τα βιβλία για το κοινό. Y entonces se comportan de maneras bastante indisciplinadas. Και γι' αυτό φέρονται με τρόπο πολύ απειθάρχητο πολλές φορές. Θεωρείτε δίκαιες τις διορθώσεις που γίνονται σε κάποια βιβλία σε εκφράσεις, νοήματα, λέξεις, ορίζοντας ποιες λέξεις είναι αποδεκτές και ποιες απαράδεκτες? Ποιος άραγε μπορεί να το αποφασίσει αυτό? Αυτό που γίνεται και τώρα τελευταίας, ναι. Είναι πολύ σύντομο. Ναι. Στα βιβλία. Αν θέλει να το απαντήσει. Yo creo que la literatura de una época es el reflejo de esa época. Εγώ πιστεύω ότι η λογοτεχνία μιας εποχής είναι ο καθρέφτης αυτής της εποχής. Si en una novela de Mark Twain a los negros les decimos afroamericanos, no se está cambiando la literatura, se está cambiando la historia. Αν για παράδειγμα σε ένα μυθιστόρημα του Mark Twain τους μαύρους αποκαλέσουμε Αφροαμερικανούς, τότε δεν αλλάζει η λογοτεχνία, αλλάζει η ιστορία. Y es muy peligroso porque sería como olvidar una parte lamentable y dolorosa de la historia de la humanidad, que fue la esclavitud. Και αυτό είναι πολύ επικίνδυνο γιατί θα είναι σαν να ξεχνάμε ένα κομμάτι θλιβερό και επώδυνο και οδυνηρό της ανθρώπινης ιστορίας, όπως είναι η δουλεία. Pero si se borra esa palabra, no se está borrando de la sociedad norteamericana y de otras sociedades el racismo. El racismo va a seguir existiendo. Και βεβαίως, άμα σβήσουμε αυτή τη λέξη, δεν σημαίνει πως σβήνεται και ο ρατσισμός από την κοινωνία της Βόρειας Αμερικής. Ο ρατσισμός θα συνεχίσει να υπάρχει. No hay que cambiar, no hay que borrar las palabras, hay que cambiar las sociedades. Δεν πρέπει να σβήνουμε τις λέξεις, πρέπει να αλλάξουμε τις κοινωνίες. Si hay homofobia, racismo, fundamentalismo, hay que superarlo. Y si existió en el pasado, hay que conocerlo, porque conocerlo nos puede ayudar a superarlo. Αν υπάρχει ομοφοβία, αν υπάρχει ρατσισμός, αν υπάρχουν φονταμενταλισμοί, πρέπει να τους ξεπεράσουμε. Και δεν βοηθάει να μην ξέρουμε τι έγινε στο παρελθόν, πρέπει να ξέρουμε τι συνέβη στο παρελθόν, ότι υπήρχαν αυτά τα προβλήματα, γιατί βοηθάει να τα ξεπεράσουμε. Hay muchas sociedades democráticas, por ejemplo, en las que es obligatorio decir los hombres y las mujeres. En lengua española, ¿no? Sociedades democráticas en que no se puede decir el hombre, los hombres y las mujeres, los niños y las niñas. Σε πολλές δημοκρατικές κοινωνίες λέμε, όταν μιλάμε, οι άνδρες και οι γυναίκες. Αυτός, αυτή, το αγόρια, κορίτσι. Y es políticamente incorrecto no usar esa diferencia de géneros. Είναι πολιτικά, δεν είναι λάθος να μιλάμε αυτή τη διαφορά ανάμεσα στα φύλλα. Sin embargo, por una misma labor, por un mismo trabajo, el hombre gana más que la mujer. Y eso está sentado. Άρα λοιπόν είναι κανόνας πια να λέμε αυτός, αυτή, οι άντρες, γυναίκες, κύριοι και κυρίες, αλλά στην κοινωνία ο άνδρας κερδίζει περισσότερο από την γυναίκα και αυτό δεν το συζητάει κανένας. Entonces, es muy hipócrita hablar de lo políticamente incorrecto en el lenguaje y no de lo políticamente incorrecto en la sociedad. Οπότε είναι πολύ υποκριτικό να μιλάμε μόνο για το πολιτικά ορθό στη γλώσσα και να μην βλέπουμε το πολιτικά μη ορθό το οποίο συμβαίνει στην κοινωνία.